ψεύτη. Για ξαναπες το αυτό. Είσαι ψεύτη, σου είπα. Ναι, αλήθεια. Σε προειδοποιώ, αν συνεχίσεις έτσι, στο διάλειμμα θα πλακωθούμε. Πολύ καλά λοιπόν, να πλακωθούμε. Για ησυχία στη γραμμή! Διάβασε και δώσ' το στους άλλους. Τι είναι αυτό, για να δω. Ο Νικόλας και η Ζωφρούα θα παλέψουν στο διάλειμμα, δώσ' το στους άλλους. Τέλεια! Ευτυχώς σήμερα δεν είμαι τιμωρία. Νικόλα, μια μικρή συμβουλή. Δεν παλεύουμε ποτέ με άδειο στομάχι. Χώσ' του μια μπουνιά στη μούρη και θα το τελειώσεις. Σφαγή θα γίνει σήμερα. Κυρία, κοιτάξτε τι μου πετάξανε στο κεφάλι. Γλύφτη! Κλωτέρ, δεν μιλάμε έτσι στους συμμαθητές μας. Για τιμωρία δεν έχει διάλειμμα. Όχι, κυρία, μη! Σήμερα πρέπει να βγω οπωσδήποτε. Κι αν μάθω ότι τσακωθήκατε στο διάλειμμα, θα μπείτε όλοι τιμωρία. Καλύτερα, γιατί δεν έχω και πολύ όρεξη να παλέψω. Χάσαμε τη μονομαχία. Ναι, κι εγώ δεν θέλω μπλεξίματα με τη δασκάλα. Δεν πειράζει, η μονομαχία θα γίνει μετά στο γήπεδο. Καλή ιδέα, για να μην έχουμε κανένα στο κεφάλι μας. Τέλεια. Κανονίστηκε. Χάρη σε εμάς θα τακτοποιήσετε τις διαφορές σας. Τα λέμε στο γήπεδο. Τα λένε. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, Νικόλα. Τι μούτρα είναι αυτά? Δεν πιστεύω να πήρες τίποτα κακούς βαθμούς. Όχι, αλλά σου έτυχε ποτέ να μονομαχήσεις, μπαμπά? Να μονομαχήσω, όχι. Δεν χρειάστηκε ποτέ να μονομαχήσω, αγόρι μου. Ήξερα πάντα ότι τα προβλήματα λύνονται με το διάλογο, όχι με μονομαχίες. Μπα. Για να έχουμε καλό ερώτημα, τι κάνεις εκεί? Κουρεύω το φράκτη μου, δεν βλέπεις? Τι είναι αυτά που λες? Δικός μου είναι ο φράκτης. Ας τον κάτω. Χα! Λες ψέματα. Εγώ λέω ψέματα? Για ξαναπες το και θα δεις. Λες ψέματα, ορίστε, το είπα. Ευτυχώς που ο μπαμπάς προτιμά το διάλογο, γιατί αλλιώς ο κύριος Μπλεντόρ θα του είχε χώσει μπουνιά. Δεν τρέπεσαι? Τσακώνεσαι σαν αχρήος μπροστά στο παιδί. Δεν φταίω εγώ, αγάπη μου, αυτός άρχισε. Το ψεύτη. Δεν το πιστεύω. Σαν μικρά παιδιά κάνετε. Άντε, έλα στο σπίτι. Δεν είναι έτσι. Και εσύ, σπίτι αμέσως. Έχει δίκιο ο μπαμπάς. Αν συζητήσω με τον Ζωφρούα, μπορεί να μην χρειαστεί να μονομαχήσουμε. Θες ακόμα να μονομαχήσουμε? Το ίδιο μου κάνει εσύ. Δεν ξέρω, εγώ δεν θέλω. Ούτε εγώ. Φίλοι λοιπόν. Ελάτε, έχουν έρθει. Δεν βλέπω την ώρα να αρχίσει το ξύλο. Όλοι είμαστε με το Ζωφρούα, έτσι?
Τρελάθηκες! Ο Νικόλας θα τον σκίσει στα 2. Ναι, του έκανα μάθημα εγώ. Μάλλον μάθημα χορού εννοείς. Να σου κάνω ένα και σένα. Γεια σας, παιδιά. Παίζουμε. Εντάξει, μα πρώτα θα παλέψουν ο Νικόλας και ο Ζωφρουά. Μπα, και γιατί? Α, ναι. Για ποιο λόγο θα παλέψετε, παιδιά? Επειδή δεν θυμάμαι, παιδιά. Ούτε εγώ. Καλά, ας χωριστούμε σε ομάδες. Άντε, γρήγορα. Όχι τώρα, πρώτα θα παλέψουν ο Νικόλας και ο Ζωφρουά. Εμπρός, παλέψτε. Αν ο Νικόλας πάρει πίσω αυτό που είπε, εγώ δεν θα μονομαχήσω μαζί του. Δεν παίρνει πίσω τίποτα. Θέλουμε μονομαχία. Ναι! Εντάξει, αρχίζουμε. Φοβερό. Θα κρατήσει πολύ ακόμα. Όρμα, Νικόλα, δώσ' την να καταλάβει. Ο αστράγαλός μου. Δεν μπορώ να συνεχίσω, πονάω πολύ. Κιόλας. Ο Νικόλας κερδίζει λόγω υποχώρησης του αντιπάλου. Όχι, δεν πάει έτσι. Θα βρούμε αντικαταστάτη του Ζωφρουά όπως το ποδόσφαιρο. Σύμφωνοι, θα πάω εγώ. Μα εσύ ήσουν μαζί μου, Εντ. Ναι, αλλά όπως ξέρεις λατρεύω το box. Όχι, εγώ δεν παλεύω μαζί σου. Εσύ δεν μου έκανες τίποτα, φίλε. Πες καλύτερα ότι φοβάσαι. Ναι, είναι κότα. Τώρα εγώ. Τώρα θα σου δείξω, ανόητε. Συγγνώμη, Λουιζέτ. Είστε βάρβαροι. Δεν θα σας ξαναπαίξω ποτέ. Είδες τι έκανες? Δεν φταίω εγώ. Εσύ άρχισες, Ζωφρουά. Ψεύτη! Ξαναπες το, τολμάς. Ναι, το ξαναλέω. Αυτό ξαπλένεται μόνο με ένα σέρι ξύλο. Έγινε. Και ο αστραγαλός σου, δεν σε πονάει? Με πονάει, πώς δεν με πονάει? Ραντεβού εδώ αύριο την ίδια ώρα. Εγώ θα έρθω σίγουρα. Γεια σου, Λουιζέτ. Σου φέρα την μπάλα σου. Ξέρεις, ήθελα να σου πω για χθες. Με συγχωρείτε, κύριε Κομπανί, το είχα ξεχάσει. Μ' ακούς, ναι ή όχι? Ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη και εσύ δεν μου δίνεις καμία σημασία. Ωραίος τρόπος να ζητάς συγγνώμη. Σαν άγριος κάνεις. Έχεις δίκιο, σου ζητώ συγγνώμη. Είσαι ακόμη θυμωμένη μαζί μου? Καλά, εντάξει, θα δεχτώ τη συγγνώμη σου. Με τον όρο να μου κουβαλήσεις το καλάθι ως το σπίτι μου. Δεν είναι πολύ βαρύ, έτσι? Όχι, καθόλου. Σας το λέω, θα γίνει σφαγή. Έτοιμος για τη μονομαχία? Τι ακούω, κι άλλη μονομαχία? Ναι, ο Ζωφρουά είπε τον Νικόλα ψεύτη και θα παλέψουν. Άσε, Λουιζέτ, δεν καταλαβαίνεις εσύ. Καταλαβαίνω και πολύ καλά, μάλιστα. Καταλαβαίνω ότι εσείς τα αγόρια είστε πολύ ανόητα. Ιδίως εσύ, Νικόλα. Μα, Λουιζέτ, αν δεν μονομαχήσω θα με πούνε κότα. Θα σας δείξω πώς λύνουν οι άνθρωποι τις διαφορές τους ειρηνικά. Πάω στοίχημα, δεν θα έχει τόση πλάκα. Νικόλα, Ζωφρουά, ακόμα θέλετε να μονομαχήσετε? Ναι! Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Μελανιές σε όλο το σώμα, μαυρισμένα μάτια και φυσικά τιμωρία από τους γονείς σας. Ναι! Μας άνοιξες κι άλλο την όρεξη, Λουιζέτ. Μπορούμε να αρχίσουμε τώρα? Δεν τελείωσα ακόμα. Θα σας κάνω μια πρόταση. Τι πρόταση? Είναι απλή. Προτιμάτε να παλέψετε σαν άγριοι
Ναι! Ή να δώσετε τα χέρια και να μοιραστείτε όλοι μαζί ένα νόστιμο κολατσιό. Δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε τη μάχη τρώγοντας. Δεν γίνεται, διαλέξτε ή το ένα ή το άλλο. Διαλέγουμε τη μονομαχία. Φοβερή η Λουιζέτ. Όταν μεγαλώσω θα την παντρευτώ. Λουιζέτ, τι έπαθες? Πες μας εσύ, τι έχουν? Στο διάλειμμα η Μαρία Ντουίζ είπε τη Λουιζέτ ψεύτρα. Η Λουιζέτ της είπε για ξαναπέστο και... Τι έκαναν? πλακώθηκαν στο ξύλο. Τελικά τα κορίτσια είναι πολύ περίεργα. Πήραν μέρος οι ηθοποιοί Παύλος Τσιτομενέας, Γιώτα Μιλίτσι, Αφροδίτη Αντωνάκη, Βούλα Κώστα, Ζωή Κατσάτου, Άντρια Ράπτη, Βάσια Λακουμέντα, Ιφηγένεια Στάικου, Ακίνδυνος Γκίκας, Κατερίνα Γκίρκης, Ανδρέας Ευαγγελάτος, Μαριάννα Παπασάβα. Σκηνοθετική επιμέλεια Ακίνδυνος Γκίκας. Μετάφραση Άννα Πουλίζου. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Σιέρα Post.